Να γίνει. Εμπρός. Ναι, εγώ είμαι. Όχι εγώ. Από... Πήγαινε και εμείς σου πήγαινε σχολείο αύριο. Να. Τι θυμάμαι τώρα. Πάμε σε γραμμή γιατί δεν θέλω να θυμηθώ, αλλά γιατί έχω να σας πω και από ένα άλλο παιχνίδι στην Πάτρα Ολυμπιακού Παναθηναϊκού. Αυτό δεν θέλω να το θυμηθώ. Θυμάμαι πολλά, δεν θέλω να το πω. Εμπρός. Θεοφάνης από Πανόραμα. Ο. Θεοφάνης από Πανόραμα. Ο Σάββας από το Πανόραμα, ναι. Θεοφάνης. Εντάξει, Θεοφάνη, άκουσα. Θέλω να πω ότι βλέπω την εκπομπή πολύ ωραία. Ναι. Αλλά ένα. Εντάξει ρε φιλαράκο μου, έλα, πήγαινε και εμείς και εσύ. Λοιπόν, δεν παιδιά, εγώ σας είπα δύο δικά μου πράγματα που έζησα πολλά χρόνια πριν. Είμαι πολύ ευτυχισμένος, πολύ δόξα, έχω μεγάλη περηφάνεια και δόξα που έχω πάρει από την ομάδα μου, όχι εγώ δοξασμένος, η ομάδα μου είναι δοξασμένη. Που δεν μ' αγγίζουν οι βρισχές. Αν θέλετε μιλάμε, αν θέλετε βριζόμαστε, δεν έχω πρόβλημα. Απλά, θέλω να καταλάβετε εσείς οι οπαδοί, το μεγαλείο που νιώθω για αυτή την ομάδα. Και δεν είναι μικρά τα πράγματα που έχει κάνει αυτή η ομάδα, να σκεφτείτε και λίγο αντικειμενικά. Έτσι, εμπρός. Έλα, Τάκη. Ναι. Ο Ανέσης σήμερα. Ναι. Λέγε. Εσύ είπες Ανέση για να πεις καμιά μαλακία. Εντάξει. Πάμε σε άλλη γράμμη. Πάμε. Εντάξει, και εδώ που τα λέμε 24 χρόνια έχει πάρει 20 Ολυμπιακός. Δύο έχει πάρει ο Παναθηναϊκός, ένα η ΑΕΚ, ένα ο ΠΑΟ. Εντάξει, καταλαβαίνω τη στεναχωριά σας. Αλλά γιατί ρε μάγκες. Α, πάμε λίγο τώρα σε αυτά. Γιατί εσείς του Παναθηναϊκού βάφατε τα κάγκελα που σας έλεγε ο Λαφούζος. Και δεν τον κυνηγήσατε να πάρετε έναν πρόεδρο. Γιατί διώξατε τον Βαρδενογιάννη που ήταν ο κολοσσός. Πάμε στην ΑΕΚ. Τι να πω για τους πρόεδρους που έχει η ΑΕΚ. Που πάλι καλά εδώ που τα λέμε αντίπαλος με αντίπαλος μου, πάλι καλά που μέσα στην κομπίνα το Μελισανίδη σας φτιάχνει και το γήπεδο. Πάμε στον ΠΑΟΚ. Πότε ο ΠΑΟΚ είχε ένα σοβαρό πρόεδρο. Ξέρετε πόσους παίκτες έχει πάρει ο Ολυμπιακός πληρώνοντας τον ΠΑΟΚ. Και με τα γραφεία έφερε στον Ολυμπιακό. Δεν τους πήραμε τσάμπα. Ούτε περιμένα να ρίξω συμβόλαια, γιατί τότε δεν λήγανε και συμβόλαια. Τότε ήταν 8 ετή συμβόλαια, δεν θυμάμαι. Νομίζω, ναι. Ορφανό, Κωστίκο, Γούναρη, Μπανιώτη. Τέσσερις μόνο, κι άλλοι. Έλα, Βενετίδης, 5. Είναι κι άλλοι, νομίζω είναι κι άλλος. Περιμέντε, ειδικά με τον Κώστα Ορφανό, που έπαιζε Γαλάκος Ορφανός, περιμέντε να δείτε τώρα, Γαλάκος Ορφανός Αναστόπουλος. Ρε καταλαβαίνετε τι παίκτες παίζανε. Ή δεν καταλαβαίνετε, καταλαβαίνετε. Μην πω και τους πιο πίσω. Λοιπόν, με τον Ορφανό, όταν τον είχαμε πάρει, δεν μου γέμιζε το μάτι, γιατί είχα μεγάλη αγάπη στον Αναστόπουλο. Και άμα δεν ήταν ορφανός, θα τα βάζω ο Αναστόπουλος. Και εγώ ήθελα να βάζω όλο γκολ ο Αναστόπουλος. Είχα τρέλα, άστο με τον Αναστόπουλο. Με τον Αναστόπουλο, παιδιά. Τι να σας πω για Αναστόπουλο. Τέλος πάντων, τον αγαπούσα και τον αγαπάω ακόμα. Είναι παιδιά, πότε τον πήραμε τον Πανιόνιο, Το 80-79-80, παιδιά. Ξέρετε τι είναι να πει, εάν δεν πάω στον Ολυμπιακό. Άσε, τα λένε και άλλοι που έρχονται στον Ολυμπιακό. Ξέρετε τι είναι να πει. Τον ζήταγε ο Παναθηναϊκός. Δεν πάω πουθενά, σταματάω την μπάλα αν δεν παίξω στον Ολυμπιακό. Έχετε διαβάσει κι άλλες δηλώσεις άλλων παιχτών. Αφήστε τα αυτά. Για Αναστόπουλο μιλάμε. Έτσι, μιλάμε τα δύο καλύτερα σεντρεφόρ του Ολυμπιακού. Για σεντρεφόρο, όχι καλοί παίχτες. Για οι άλλοι ήταν παιχταράδες, αλλά είναι ο Σιδέρης και ο Αναστόπουλος. Λοιπόν, θα σας πω και κάτι εδώ. Ναι, πιο μετά. Πάμε εμπρός. Έλα, Τάκη. Ναι. Πάλι εσύ πήρες μόνο. Εκεί.
Λοιπόν, πόσους παίκτες πήραμε από τον ΠΑΟΚ, έλεγα πριν, έτσι. Ποιος σας φταίει, ρε ΠΑΟΚτζίδες, γιατί δεν τα βάζατε τότε με τους προέδρους σας που τα οικονομάγανε από γουλανδρή, νταϊφά. Οικονομάγανε πολλά εκατομμύρια. Πολλά εκατομμύρια. Γιατί δεν τα βάζατε με αυτούς. Μπατατούδη και ποιος άλλος, δεν τους θυμάμαι, κάποιους άλλους γυρολόγους που είχατε. Που τα βάζατε στην τσέπη και αφήνανε γυμνό τον ΠΑΟΚ. Ρε, εδώ. Εδώ που ήμουν μικρός εγώ. Πολύ. Ο Γιώργος ο Κούδας έκλαιγε όταν έφευγε πάλι για την Τούμπα που τον πήρε ο Ασλανίδης της Χούντας και τον εγύρισε πίσω. Με προεδρικό διάταγμα, σιγά δεν υπήρχαν προεδρικά διατάγματα. Υπήρχαν αποφασίζω και κάνω ό,τι θέλω. Του βάλανε τον τουφέκι εδώ και του λένε τράβα πάνω. Έκλαιγε ο Κούδας. Ολυμπιακό θέλει να παίξει. Φορέσε τη φανέλη του Ολυμπιακού, τη φόρεσε. Δεν έχετε δει. Μπέστε μέσα να δείτε με το σιδέρι αγκαλιά, στο ρέντι κτλ. Λοιπόν, όλοι αυτοί παίξαν με λίγα λόγια. Εκεί σε εμά θέλουν να έρθουν, θέλανε και θέλουν ακόμα να έρθουν. Λοιπόν, και θέλω να πω με λίγα λόγια, ποιο σα έφταιγε, ρε Παοκτζίδε, αν έχετε μείνει στα δύο πρωταθλήματα τόσα χρόνια, αφού όλοι οι γυρολόγοι, οι πρόεδροι σα πήγαινε εκεί ο Ολυμπιακό, πόσα θε, 60 εκατομμύρια. Φέρτα εδώ, φύγε ορφανέ. Οικονομάγατε αυτοί. Εσείς σαν όρθια γελάδια, γιατί είστε οπαδοί του ΠΑΟΚ, εγώ δεν σας λέω πρόβατα. Το πρόβατο είναι άλλο πράγμα. Είναι για άλλες ομάδες. Εσείς είστε όρθια γελάδια. Δέστε ένα όρθιο γελάδι και δείτε και την μάπα σας. Δείτε τι. Όχι του γελάδιου τη μάπα. Καταλαβαίνετε τι θέλω να πω. Έλα. Ναι, δύσκολο. Λοιπόν, ποιος σας φέρει ΠΑΟΚτζίδες. Εμπρός. Αραούχο. Είπα έξι παίκτες, νομίζω ότι και άλλος παίκτης που... Α, ο Κούδας έφυγε 7. Νομίζω είχαμε πάρει και ένα προπονητή από τον ΠΑΟ. Νομίζω, ναι, το Λίμπρεξ. Μα και προπονητή σας είχαμε πάρει. Ρε το προπονητή σου λέμε έλα κάτω και ήρθε με τα πόδια από τη χαρά του. Δεν πήρε αυτοκίνητο. Αυτά.